Αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω στην κουζίνα μου και πάλι. Σήμερα, Μιχάλη, θα κάνω μαρμελάδα με τούτα τα ωραία τα κορόμιλα που μου έφερε ο φίλος ο Άκης. Σφιχτά, ωραία, όρημα τόσο όσο και θα φτιάξω την όμορφη τη μαρμελάδα. Ωραία. Αυτή λοιπόν είναι η μαρμελάδα μας, η εξαιρετική. Όπως βλέπετε δεν πέφτει από το ψωμάκι, είναι ωραιότατη. Αυτή επειδή έμεινε έξω από τα βάζα, έχει κρυώσει και βλέπεις ότι έπιξε. Ναι. 40 λεπτά μας πήρε μόνο να δέσει. Να δέσει. Πάμε με τα υλικά μας. Τα υλικά, αυτά τα λίγα είναι, φίλες μου, είναι 2 κιλά κορόμιλα. Στην Κύπρο τα λέμε και φορμόζες. Ναι, τα λέμε και φορμόζες και έχει και διάφορα χρώματα, Μιχάλη μου. Και τα υλικά, όπως έχω πει, είναι 2 κιλά φορμόζες, κορόμιλα. Καθάριστα 2 κιλά. Ακαθάριστα. Για κάθε όμως καθαρισμένο κιλό, διότι θα τα κόψω και θα φύγω τα κοπούτσια από μέσα, θα τα ξαναζυγίσω και για κάθε κιλό καθαρισμένες κομμένες βάζω 700 γραμμάρια ζάχαρη, την άσπρη τούτη, δηλαδή είναι 3,5 τούτα τα νεροπότηρα, Μιχάλη μου. Τόσο γεμάτα. Ναι, όσες κοπέλες δεν έχουν ζυγαριά, μπορούν με το νεροπότηρο που φορεί 200 ml νερό να κάνουν τη δουλειά τους. Ωραία. Επίσης, έχω 2 βανίλιες που θα βάλω στο τέλος για να μου δώσουν άρωμα. 5 γραμμάρια το κάθε φακελάκι. Το κάθε φακελάκι, μάλιστα. Έχω το λεμονάκι μου. Χυμό λεμονιού. Χυμό λεμονιού. Κάθε κιλό καθαρισμένα κορόμιλα. Θέλω 3 κουταλιές λεμόνι. Τις 2 κουταλιές θα τις βάλω στην αρχή και τη 1 κουταλιά στο τέλος που να μου δέσει. Και το κονιάκ. Μπορεί σαν τη βανίλια να βάλουν αμαρόριζα, το κιούλι. Εξαρτάται τι αρέσει στον καθένα. Μπορούν να βάλουν ροδοστάγμα, μπορούν να βάλουν ανθόρυβο. Εγώ να βάλω κονιάκ. Για κάθε κιλό δηλαδή καθαρισμένα κορόμιλα θα βάζεις πόσο κονιάκ? 1 κουταλιά. Θα δουν στη συνέχεια πώς θα την χρησιμοποιήσω. Ωραία. Πάμε με την εκτέλεση. Φίλες μου, να βάλουμε μποδιά διότι φρούτα και μπορεί να πάνε πάνω στα ρούχα μας. Καλύτερο είναι να έχουμε και την ποδίτσα μας κοντά μας, να την χρησιμοποιήσουμε όπως έλεγε η γιαγιά μου και να μην νερωνούμαστε. Να μην σκουπιζούμαστε μπας στα ρούχα μας. Ναι. Θα χρησιμοποιήσεις την ψηλή κατσαρόλα? Ναι, Μιχάλη μου. Να μου την κρατάς λίγο όμως. Ας σου την βαστώ. Άρα πάνε τώρα να τα ζυγίσουμε. Να ζυγίσουμε τα κομμένα τη σάρκα των φορμόζων που θα χρησιμοποιήσουμε. Δεν έχω που αρχίσει να βγάλουν. Πάει το ζουμί μέσα. Το θέλουμε. Βέβαια. Πόσα είναι, Μιχάλη? Κοίταξε εσύ. Είναι 1800. Οκ, το από πάνω γίνεται 1800. Φίλες μου, εδώ έχω 1800 γραμμάρια κορόμιλα κομμένα. Άρα μόνο 200 γραμμάρια ήταν τα κουκούτσα. Επομένως, Μιχάλη, για τα 1800 θέλω 1200 γραμμάρια. 1260 για την ακρίβεια. Δεν έχει πρόβλημα. Θα βάλουμε 1200. 6 ποτήρια τέτοια. 6 ποτήρια, φίλες μου, για να μην συγχύζεστε. Επομένως, θα ανοίξουμε μια συσκευασία που είναι 1 κιλό και είναι τα 5 μου ποτήρια. Το 200. Λίγο και να κατέβω, φίλες μου. Λίγο και να κατέβεις. Ναι, να πάει παντού. Έχει σημασία δηλαδή. Ναι. Θα το γύρω από πάνω μόνο. Το τελευταίο ποτήρι να το αφήσω να το γύρω από πάνω. Α, κατάλαβα. Να βγάλει τα υγρά του. Ναι, και θα το αφήσεις μετά. Ναι, να το αφήσω. Το έχεις λίγο χρόνο. Βέβαια, να μου κατεβάσει τα υγρά και δεν θα χρησιμοποιήσω νερό. Μάλιστα, πολλά καλά. Και 2 και 3 ώρες να το αφήσουμε. Εντάξει, μπορούμε να το αφήσουμε και πάρα πολλά, Μιχάλη μου. Εντάξει, θα βάλεις και το λεμόνι για να μην μαυρίσει. Ναι. Πάει το 1 κιλό. Πάει το 1 κιλό, φίλες μου. Δεν και κοφτήμα να τα πατήσουμε και λίγο, γιατί να τα λιώσουμε. Βέβαια, αφού θα τα λιώσουμε. Ακριβώς. Να δείτε ύστερα πώς θα κατεβάσει το νερό του. Ναι. Επίαν τα 5 ποτήρια. Και προσθέτεις και το τελευταίο 6ο ποτήρι ζάχαρη. Έτσι μπήκα 1200 γραμμάρια ζάχαρη στα 1800 γραμμάρια σάρκας φορμόζων. Θα ρίξω το λεμονάκι μου. 2-3 κουταλιές. Φίλες μου, εδώ έχω 5 κουταλιές λεμόνι. Να βάλω
αυτές 3 εδώ για να το διατηρήσω το χρώμα του ωραίο και θα φύγω και λίγο για το τέλος που να το δέσω. Επίσης θα ρίξω και 2 κουταλιές κονιάκ έτσι για άρωμα. Ωραία, και 2 κουταλιές λοιπόν κονιάκ, περίπου 20 ml. Τούτες θα τις αφήσω τις βανίλιες στο τέλος. Στο τέλος, πώς να το δέσεις. Ακριβώς. Οπότε τώρα θα το σκεπάσεις τώρα και θα το θα το σκεπάσω. Θα το αφήσω περίπου 2 ώρες, θα το δούμε να κατεβάσει τα υγρά του και θα δείτε πώς θα συνεχίσω το δέσιμο. Συνεχίζουμε με την μαρμελάδα μας. Έχουν περάσει 2 ώρες. Έχουν περάσει, τα βαζάκια μας αποστηρωμένα έτοιμα. Έχουν κατεβάσει αρκετά υγρά. Πόσο έχει κατεβάσει. Ωραία. Δικά του υγρά. Μάλιστα. Καθόλου νερό. Όχι. Οπότε τώρα θα πάει στη φωτιά. Όχι, να το πλεντάρω, να το λιώσω. Πρώτα θα το πλεντάρεις. Βοηθώ το Μιχαλή έτσι να λιώσει εύκολα. Όσο θέλουμε κάνουμε εδώ. Αν θέλουμε να βρίσκουμε και μέσα κομματάκια μέσα στη μαρμελάδα. Μιχάλη, με τελειώσαμε. Έτσι, χτύπησες την καλά. Ναι, εντάξει, να έλειωσες τα. με το βράσιμο. Ωραία, και πάει στη φλόγα τώρα. Ναι. Δυνατή φωτιά, φίλες μου. Άρα ξεκινούμε με δυνατή φωτιά. Ναι. Πάντως που δοκίμασα λίγη, είναι εξαιρετική γεύση της, Μιχάλη μου. Θα την απολαύσω όταν τελειώσει εγώ. Σίγουρα. Και τώρα θα την βράζουμε για πόση ώρα. Μέχρι να δέσει, Μιχάλη. Να φρίσει, να την καθαρίσεις. Να το δείτε, φίλες μου, όταν αφρίσει θα το μαζεύουμε. Αυτό θα το φάεις. Ωραία. Κυρία μου, ξέρω τι. Είναι όπως τα δαμάσκηνα. Έβγαλες και αφρό. Ναι, άρχισα, χαμήλωσα τη Μιχάλη μου στη φάση τούτη. Χαμήλωσες τη φλόγα. Ναι, για να μπορέσω να βγάλω τον αφρό να μην μου ξεχυλήσει. Διότι εψήλωνε ο αφρός, εψήλωνε και χαμηλώνουμε κάπως τη φλόγα μας και να φύγει τούτο. Αυτός είναι ο αφρός που θα φύγει. Φεύγει να καθαρίσει, πρέπει να το δυναμώσω, πάει πάνω. Βλέπεις. Θέλει καθάρισμα να καθαρίσει. Χαμήλωσε. Απλώς για να δείξω ότι ανεβαίνει, πρέπει να είσαστε πάνω από τις μαρμελάδες, φίλοι μου. Δεν απομακρυνόμαστε. Όχι, ο Μιχάλης απομακρύνθηκε, αλλά εγώ είμαι παρό. Είδες που άρχισε και φαίνεται το χρώμα της από κάτω. Τούτο φεύγει. Έχει ωραίο χρώμα. Πολλά ωραίο χρώμα. Πολλά ωραίο χρώμα. Έμπутες πολλά ωραίες μαρμελάδες. Καθάρισα στον αφρό, τώρα φάνηκε άλλο χρώμα. Έτσι είναι. Φίλες μου, θα μαζευτεί και με το κουτάλι μας έτσι γύρω γύρω πιο προσεκτικά. Μαζεύεις λοιπόν όλον τον αφρό με το σουρωτήρι, αλλά και με το κουτάλι. Τι γίνεται, Λίζα? Είστε μπρος στο τέλος. Πλησιάζουμε. Ναι. Τώρα να κάνουμε και το δοκιμούμαστε στο κουτάκι. Να δούμε αν έδεσε. Ναι. Το κόλπο με τη σταγόνα. Ναι. Έβαλα ένα πιατάκι στο ψυγείο για να μου δείξει ακριβώς. Τι, περιμένει να στάξει. Ήδη καθυστερά να πέσει η σταγόνα. Ναι. Να μην απλώθει. Τα που λέει. Προς το τέλος. 1-2 λεπτά ακόμα. Η γεύση να που λέει. Απίθανη. Απίθανη. Άμα λέει Λίζα απίθανη, σημαίνει φανταστική. Τέλεια. Φίλες μου, πάσουν οι βανίλιες. Θα προσθέσεις τώρα 2 φακελάκια βανίλια. Στο τέλος πάνε οι βανίλιες μας για άρωμα. Και είναι ένα φακελάκι. Στη φάση τούτη μπορεί να βάλω την κερδί αρπαρόριζα. Όποιος θέλει, όποιος προτιμάει, μπορεί να βάλει την αρπαρόριζα, μερικά κλονάρια. Και να τα βγάλει. Και να τα βγάλει μετά. Ναι, θα τα αφήσει μέσα. Απλώς λίγο. Και πάει και το λεμόνι μας, φίλες μου. Έβαλες σε 1-2 κουταλιές λεμόνι. Στο τέλος. Και να είναι καλοφαϊμένη. Σίγουρα είναι καλοφαϊμένη. Θα την αφήσουμε τώρα να κρυώσει. Ναι, φίλες μου. Και μετά να μπει στα βάζα. Ναι, εγώ ένας λόγος που την αφήνω να κρυώσει κάπως είναι για να δω πόσο έπιξε. Γι' αυτόν περιμένεις, έτσι για να βεβαιωθείς. Ακριβώς. Δηλαδή, αν δεν έπιξε αρκετά, να την ξαναβράσουμε. Ναι, μπορούμε να την ξαναβάλουμε.
Διότι πρέπει να στέκεται πάνω στο ψωμί ή κάπου που να την βάλουμε. Όταν τρέχει, είναι ωραία μαρμελάδα. Βέβαια. Και δεν θα διατηρηθεί κιόλας. Ναι. Εγώ πιστεύω ότι και κρυό μπορεί να το βάλω μέσα στα βαζάκια μου. Ναι, δεν έχεις πρόβλημα. Δεν έχω πρόβλημα, διότι έχω το δοκιμασμένο εμπειρικά και ξέρω άμα είναι αποστεραμένα τα βαζάκια μας. Καλά δεμένη η μαρμελάδα μας. Έτσι, αν την αφήσεις να κρυώσει λίγο, θα κάνεις τη δουλειά σου πιο άνετα. Άμα την βάλουμε στα βαζάκια, Μιχάλη, και δω την ότι δεν είναι καλή να την βγάζω από τα βαζάκια, αλλά θέλω να αποστηρώσω βαζάκια και ξανά, είναι πιο δύσκολο. Γιατί να κάνουμε τη ζωή μας πιο δύσκολη. Και εφόσον δεν παθαίνει τίποτα. Ωραία. Μιχάλη, δε. Ναι. Μια χαρά. Έτοιμη. Έπεφτει τούτη. Έπεφτει την κουταλιά. Αν έχει λίγο αφρό, πάλι το μαζεύουμε για να μην το βάλουμε μέσα στα βάζα μας. Δεν είναι ωραίο χρώμα. Η φλόγα είναι χαμηλή από ό,τι χαμηλή, ναι. Πήρε μου, φίλες μου, περίπου 40 λεπτά. Στην αρχή είχα δώσει την δυνατή, Μιχάλη. Ναι. Η χρόνη φυσικά είναι σχετική με τη φλόγα. Δεν είναι απόλυτη, γι' αυτό οι φίλοι και οι φίλες να μην θεωρούν απόλυτους τους χρόνους. Σημασία έχει να δουν τα σημάδια ότι έχουν δέσει καλά τη μαρμελάδα τους. Πήρε ωραίο χρώμα. Άρα θα την αφήσουμε λίγο να κρυώσει και μετά να την βάλουμε στα βάζα μας. Ναι. Έζησες τη φλόγα? Άτε, φίλες μου, θα την αφήσω να κρυώσει. Ήδη δε, Μιχάλη, τούτη. Ναι. Είναι ζεστή γινή. Είναι ζεστή, δε. Εντάξει. Ρε, τι ωραία που γίνει. Θα την αφήσω στην κατσαρόλα μου και θα την ξανατσακάρω. Θα την ελέγξουμε όταν πέσει λίγο η θερμοκρασία. Θα δούμε πόσο έπιξε. Ακριβώς. Αυτή είναι η μαρμελάδα μας, φίλοι και φίλες, από κεράσι. Έχει κρυώσει λίγο. Φίλες και φίλοι που συνεχίζουμε με τη μαρμελάδα μας, με το ωραίο χρώμα, Μιχάλη, έχει κρυώσει ελαφρώς. Μου πήρε 40 λεπτά για να δέσει και θα τη βάλω στα βαζάκια μου. Θα πήξει ακόμα λίγο όταν κρυώσει. Ναι, αλλά πρέπει να πέφτει έτσι πλατιά μάζα. Φίλες μου, έχει αναλάβει και ο Μιχάλης να την βάλει στα βαζάκια. Όλοι στη δουλειά, όλοι στο φαΐ. Άντε, μπράβο. Ναι, τι ωραία που πέφτει, πρέπει έτσι πυκνή μάζα, παχιά μάζα. Και ακόμα να πήξει κι άλλο. 40 λεπτά, αλλά φίλες μου, εμένα μου πήρε, μπορεί εσείς να χρειαστείτε, να δείτε, να δοκιμάσετε. Πάρουμε μέχρι πάνω. Όχι, όχι, έτσι που το βάλε σε μια χαρά. Το βάλω ακόμα λίγο. Όχι, όχι, να βάλουμε και στα λαβαζάκια. Καλό. Συνέχισε. Έχουμε γεμίσει 3 βάζα. Θα ετοιμάσουμε και τη φετούλα μας. Η ώρα είναι καλή, φίλοι και φίλες, να απολαύσουμε την εξαιρετική μαρμελάδα από κορόμιλα. Στην Κύπρο τις λέμε και φορμόζες. Υπάρχουν σε διάφορα χρώματα. Ακόμα είναι ζεστά τα βάζα μας. Βιάστηκε ο Μιχάλης πριν να κρυώσει. Πρέπει να τη γευτούμε. Στέκει ωραία. Ωραία. Πολλά ωραία. Και ακόμα δεν έχει κρυώσει τελείως. Είναι ό,τι πρέπει. Έχει μια ιδιαίτερη γεύση. Γλυκόξινη. Ναι. Πολλά ωραία. Κάντε τη, φίλες μου, κάνετε και ένα like, κάνετε και μια εγγραφή δωρεάν. Να βλέπετε τα... Καλά. Θερμά σας ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεό μας. Θερμές ευχές σε όλους. Είναι πράγματι μια εξαιρετική μαρμελάδα. Αν έχετε αρκετά κορόμιλα, φορμόζες, φτιάξτε και εσείς αυτήν την εξαιρετική μαρμελάδα. Συνταγές πολυδοκιμασμένες. Με όλες τις πληροφορίες για σίγουρη επιτυχία. Άντε να αφήσουμε τον Μιχάλη να απολαύσει τη φετούλα του. Πράγματι είναι εξαιρετική. Πολλά ωραία. Πράγματι.